Πήγε! Μωριά μου! Κάβλα μου! Πήγε ρε! Έλα μωρό μου, έλα εδώ μωρό μου! Έλα εδώ! Κάβλα μου, έλα εδώ! Βάλε και μωρό μου! Πώς εξομανείς ρε! Μωρό μου! Μωρή κάβλα! Έτσι είσαι! Έλα εδώ μωρό μου! Όχι! Παρτούζα! Πάταξε κόλλη! Και τα γαρούλια μέσα! Ανεγάλη! Μαλικά! Ξευγίστε τη! Έλα γδίστονε! Έλα εδώ! Θα πέσει ο μαλάκας! Δεν